τι ζητάει ο Σταμάτης στο βήμα. Όταν άκουσα το όνομά μου ότι πρέπει να ανεβώ, λέω για ποιο λόγο. Ο μόνος λόγος που μπορώ να σκεφτώ ότι μου επιτρέπει να ανεβώ τα σκαλάκια και με τέτοια δυσκολία είναι ότι είμαι ο αρχαιότερος συνεργάτης του Χανιά. Όταν το 1973 το έβγαλε το Λύκειο Ελληνίδων σαν τεύχος που εμμύραζε τα κορίτσια του Λυκείου, το μοιράζανε στον κόσμο που παρακολουθούσε τους εορτασμούς της μάχης της Κρήτης. Και δινόταν έτσι. Τον επόμενο χρόνο οι εκδηλώσεις έγιναν με επίκεντρο το Σκηνέ, που ήταν μια περιηγητική λέσχη εκεί πολύ δραστήρια, και πάλι το ίδιο επανελήφθηκε. Από τον επόμενο χρόνο, ο αείμνηστος Βλυσίδης είπε να αλλάξουμε το σχέδιο, να μεγαλώσουμε τις σελίδες, διότι ήδη είχαμε προτάσεις για αρκετές συνεργασίες. Και έτσι από τότε κι ύστερα επήρε το ανάστημα που εσυνέχισε για χρόνια. Θέλω λοιπόν εγώ, με την ευκαιρία της απόψινής μας σύναξης, να συγχαρώ και να επενέσω με την καρδιά μου για την τόσο σημαντική ετήσια έκδοση του Δήμου μας Χανιά 1973-1991, Ελωτία 1992-2002, μια μικρή διακοπή και το 2006 ξανακυκλοφορεί για ένα χρόνο, το 2007 η ετήσια δημοτική μας έκδοση έβγαλε τον 11ο της τότε, ξανακεκινά το έργο της. Αλλά μετά από αυτό τον τόμο ευγήκε με το όνομα «Εν Χανίης» και συνεχίζει με τη χάρη του Θεού και με την ιδιαίτερη προσπάθεια του Δήμου μέχρι σήμερα, πάντοτε με αξιόλογα κείμενα, πάντοτε με εκλεκτούς συνεργάτες, με εργατικές συντακτικές επιτροπές, επιμελητές της έκδοσης. Η ετήσια αυτή έκδοση συμπληρώνει φέτος πάνω από 45 χρόνους. Απρόσκοπτης παρουσίας. Δεν είναι μικρό πράγμα. Παρακολουθώ όλες τις περιοδικές εκδόσεις των Δήμων της Ελλάδος. Μεγάλο μεράκι αυτό ας είναι. Ο Αριστοτέλης της Φλωρίνης έζησε 25 χρόνους. Τα δυτικομακεδονικά γράμματα της Κοζάνης το ίδιο. Ο Αριστοτέλης το ίδιο. Το υπηρωτικό περιοδικό και η υπηρωτική εστία το ίδιο. Και να μην πω για τα ντόπια μας και τα λοιπά. Άρα λοιπόν εμείς έχουμε υποχρέωση, εγώ ιδιαίτερα σαν ο παλαιότερος συνεργάτης και λοιπά, να επενέσω τη δημοτική μας αρχή για την τόση σημαντική πνευματική αυτή δραστηριότητα της εκάστοτε διευθύνσης της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Χανίου, που ήταν πάντοτε η σημαντική μας αρρωγή και που μας στέγαζαν δίπλα στην αίθουσα της Βιβλιοθήκης Βενιζέλου και αποφασίζαμε όλη η Συντακτική Επιτροπή για τα κείμενα και για ό,τι χρειαζόταν προκειμένου να προχωρήσει ο τόμος και να φτάξει ως τα χέρια του επιμελητή της έκδοσης. Που ήταν πάντα λοιπόν σημαντική αρρωγή. Τις εκάστοτε συντακτικές επιτροπές συνεργάστηκα με όλους, δεν θα τους ξεχάσω, κατά τους διαφόρους συνεργάτες και βέβαια τους άοπνους επιμελητές της έκδοσης που από πλευράς πολυετίας την αύξηση την παίρνει η Ζαχαρένια. Να λέμε την αλήθεια. Τόσα πολλά χρόνια δεν είχαμε κανένα άλλο επιμελητή της έκδοσης. Έκαμε δεκαετία, αλλά τα χρόνια της Ζαχαρένιας όχι. Άρα λοιπόν, η δημοτική μας αρχή με την ετήσια της αυτή έκδοση τιμά το Δήμο μας.
αναδεικνύει το έργο των εκάστοτε συνεργατών της. Συμβάλλει ουσιαστικά, ανεκτίμητα μπορώ να πω, στην πνευματική ζωή, στην προβολή και στην πρόοδο του τόπου μας. Οφείλω να ευχηθώ πριν κατέβω από το βήμα καλή συνέχεια, πάλι συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές της έκδοσης του Δήμου μας και να σας ευχαριστήσω από καρδιάς σας.